Μπορεί να ζουν και να δημιουργούν μακριά από τον τόπο που τους γέννησε, όμως με την πρώτη ευκαιρία επιστρέφουν ακόμα και εν μέσω πανδημίας, ο λόγος για τους ξενιτεμένους ευρύτες, οι οποίοι επιστρέφουν σχεδόν κάθε καλοκαίρι στον τόπο τους. Από Γερμανία. Γερμανία. Είστε από εδώ. Καταγωγή από εδώ, ναι. Επιστρέφω, ρωτήσετε να έρθετε κάθε φορά στην Αλεξανδρούπολη. Πάντα. Κάθε καλοκαίρι. Γιατί? Γιατί είναι μία από τις καλύτερες πόλεις της Ελλάδος. Έχει απ' όλα. Καταστήματα, καφετέρειες, το λιμανάκι μας το όμορφο και τη Σαμοθράκη φυσικά. Εγώ είμαι Μακεδονία, Καστοριά, αλλά μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ εδώ. Μη σας αρέσει. Εμείς τώρα δεν είμαστε από την Αλεξανδρούπολη. Εμένα η θάλασσα. Μου λείπει η θάλασσα. Και εντάξει, συνδυάζει πολλά πράγματα μαζί, διασκέδαση, είναι όλα πολύ όμορφα. Τη συγκρίνει στη Γερμανία. Δεν τη συγκρίνω με τίποτα. Αν γινόταν, θα έφευγα εχθές. Από Χαλκίδα, Μακεδονία, Γερμανία και άλλες περιοχές της υπόλοιπης Ελλάδας και του εξωτερικού, οι ευρύτες επιστρέφουν όχι μόνο στην ιδιαίτερη πατρίδα τους, αλλά και στις οικογένειές τους, οι οποίες έμειναν πίσω, τους φίλους από το σχολείο και τις γειτονιές που μεγάλωσαν. Είμαι σε διακοπές. Από πού ήρθατε? Από Αθήνα. Πώς σας φαίνεται η πόλη? Πολύ ωραία. Την ξέρω την πόλη, πάρα πολύ ωραία. Έρχεστε συχνά ή... Σχεδόν χρόνο παραχρόνο υπάρχουν συγγενικά πρόσωπα. Κρατούν τις αναμνήσεις ζωντανές στο μυαλό τους και όπως επισημαίνουν επιστρέφουν όχι μόνο στον τόπο των παιδικών τους χρόνων, αλλά και σε μία από τις ομορφότερες πόλεις της Ελλάδας, στην Αλεξανδρούπολη. Διακοπές θα πάτε? Είμαστε ξένοι, κάνουμε διακοπές. Από πού είστε? Τη Γερμανία. Α, είστε από εδώ, αλλά ζείτε. Ναι. Και έρχεστε φαντάζομαι κάθε χρόνο, έτσι? Ορίστε. Έρχεστε φαντάζομαι κάθε χρόνο. Ναι, κάθε χρόνο έρχομαι. Φέτος έτσι, πώς σας φαίνεται η πόλη, με τα μέτρα, με τον κορονοϊό? Όπως πάντα. Δεν έχει πολύ αλλάξει και ο κόσμος έτσι που γυρίζουν και... Δεν έχει μεγάλη διαφορά. Κάνω διακοπές. Α, ήρθατε. Ήρθαμε για το Χαλκίδα. Πώς και έτσι μας έχετε συγγενείς? Χωρίζεσαι από εδώ. Και πώς σας φαίνεται η πόλη? Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Είναι και μοναδική ενδεχομένως στην Ελλάδα να έχει αυτή τη ζωντάνια και αυτή την κίνηση. Η θάλασσα, έτσι. Οπωσδήποτε. Όλα μετράνε. Χάρη στην παρουσία αυτών των ανθρώπων, οι οικογένειες ξανασμίγουν, τα χωριά και οι πόλεις του Εύρου αποκτούν ζωή το καλοκαίρι.